Πούνε τα νιάτα, ωραία νιάτα και τσαφίνια. Να τα νιάτα. Oh Youth SUP X7M. Λοιπόν, το SUP X7M είναι μια κονσόλα μακρόστενη. Θυμίζει λίγο Switch, έχει το κόκκινο μπλε που έχει το Switch, το έχουν τώρα όλες οι κινέζικες κονσόλες. Έχει το σταυρό κατεύθυνσης, έχει το joystick, έχει 4 κουμπιά σε χρώματα κόκκινο, πράσινο, κίτρινο, μπλε. Θυμίζει Super Nintendo, it's a trap, είναι παγίδα, δεν είναι Super Nintendo, είναι το κλασικό 500 in 1 NES που έχουν όλα τα SUP, απλώς είναι σε ένα πολύ fancy design. Κατά τα άλλα έχει επίσης Start Select, Home Screen, εδώ έχει αναλογικό ήχο πάλι καλά, USB για φόρτιση, έξοδο για τηλεόραση και το on-off switch και παίρνει μια μπαταριούλα, άμα το ανοίξω κάποτε. Γυναίκα, πώς θα ανοίξεις? Ούτε εσύ. Μαζί, έλα μαζί. Retro Games Couple Power! Παίρνει λοιπόν μια μπαταριούλα BL5C επαναφορτιζόμενη. Όπως καταλάβατε δεν ανοίγει εύκολα το πορτάκι. Και θα μας πει και η Ευαγγελία για την έκπληξη που είχε μέσα αυτό το SUP. Έχει έξτρα χειριστήριο! Είναι για multiplayer! Έχεις τώρα και τον player του σου για να παίζεις NES και NES clones. Στην οθόνη που δεν μπορείς να κοιτάξεις ή να το συνδέσεις με τηλεόραση, αν τα καταφέρεις. Αλλά έχει αρκετά μακρύ καλώδιο, εντάξει. Κάτι γίνεται. Κάτι μπορεί να γίνει. Υπάρχουν και μακρύτερα. Με το συμπάθειο. Τα κουμπιά είναι πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, εντάξει, νομίζω ότι η κεντρική κονσόλα έχει λίγο καλύτερα, αλλά πάντα αυτό το κεντρικό είναι λίγο καλύτερο. Νομίζω είναι πολύ τίμιο player του χειριστηριάκι, γιατί το response ήταν πάρα πολύ καλό. Έτρεχε πάρα πολύ όμορφα, αλλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στον ανταγωνισμό ή στο Ξεμάλιασμα. ξεμάλιασμα. Εγώ δεν έχω μαλλιά. Άρα μπορείτε και εσείς να έχετε το retro game couple σας. Όμως πρέπει να δούμε πώς παίζουν τα παιχνίδια. Πάμε να δούμε τα παιχνίδια. Λοιπόν, είμαστε εδώ για να τεστάρουμε το SUP X7M ο νιώτη. Ο νιώτη! Oh Youth λέει πάνω. Οπότε για να τα ανοίξουμε. Πρέπει να πατήσεις. Δυνάμωσέ το. Ναι, αναλογικός ήχος. Το κάτω πρέπει να πατήσεις για να πάει English. Την πάτησα πριν, ναι. Είναι πολύ ανεπαίσθητο το κόκκινο. Το start είναι το τέρμα. Και είναι ένα κλασικό 500 in 1. Από αυτά που έχουμε δει 5 εκατομμύρια φορές. Super Mario 16! Street Fighter 6 και έχει όλα τα... Oh my god. Α, Gradius. Ναι, βάλε Gradius που το ξέρουμε, δεν πιστεύομαστε. Α, δουλεύει και το τέτοιο. Το Fire. Όχι, δουλεύει και το analog τέτοιο. Α, nice. Πολύ ωραίο το analog. Το Fire δουλεύει, για δες. Πρέπει να το κουμπί να είναι το Fire. Το κρατώ. Όχι. Α, το 2010. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, δεν θέλω να ξέρω. Τι είναι αυτό? Με ένα κουμπί κλειδάς και με ένα βαράζ λογικά. Βλέπεις εσύ τα σχέδια και τα χρώματα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Να το, αυτό βαράζει. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Πάντως καλά το πας, έχεις πάει στην κορυφή και έχασες. Πάμε Tactful Monkey. Γιατί όχι. Δεν ξέρω. Ούτε εγώ.
Επίσης η οθόνη είναι περιοριστική, έτσι. Άμα είσαι λίγο διαφορετικά, σε διαφορετική γωνία δεν βλέπεις τίποτα. Τι είναι αυτό! Δεν ξέρω. Τι έχουμε εδώ? Δεύτερο γυριστήριο. Δεύτερο γυριστήριο! Εδώ πάνω. Μπαίνει στη USB. Για βρέξτε χελονιζάκια νούμερο 2. Θα παίξουμε κόντρα. Έχει το 12 in 1. Και εδώ. Αυτό είναι το original. Για να δούμε. 2 παίκτες. Να δούμε πώς παίζει αυτό. Μισό. Α, οκ. Και αυτό πυροβολάει. Τέλεια. Φύγαμε. Ο ήχος δεν είναι κακός. Δεν καταλαβαίνω, Χριστό. Α! Με το πάνω διαγώνιο, αν το κάνεις πυροβολάει διαγώνιο. Πέθανε. Δεν μας ξεφύγει αυτό. Έλα εδώ, έλα πίσω, έλα πίσω! Πού είμαι? Α, τώρα με είδα. Εντάξει, διάβαζα ένα guide για το πώς έχουν φτιαχτεί τα γραφικά του Contra. Ήταν απίστευτα προγραμματιστικά για την εποχή τους. Δεν φαντάζεσαι, επειδή το NES είχε πολύ μικρή μνήμη. Για να μπορέσουν να κάνουν τόσα πράγματα ταυτόχρονα στην οθόνη, είχαν φτύσει αίμα προγραμματιστές. Και φυσικά πέθανε. Γιατί πεθαίνω τόσο πολύ? Έχασα. Πάντως έχω να πω ότι τα controls έχουν καλό... πες ακόμα. Το ξέρω. Εγώ δεν έβλεπα που ήμουν. Τώρα δεν έκανε ουσία. Λοιπόν, τα controls έχουν καλή απόκριση. Ναι, πολύ καλή ανταπόκριση. Τα controls βασικά είναι τέλεια. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ήταν το gameplay. Η γνώμη μου για αυτή την κονσόλα είναι οριακά θετική. Αλλά έχει ένα τεράστιο ελάττωμα, η οθόνη του δεν φαίνεται από το πλάι καθόλου. Καθόλου, δεν έχει, είναι από τις πιο φθηνές, χειρότερες πλαστικές LCD οθόνες. Κατά τα άλλα παίζει το NES σφαίρα, όλα τα παιχνίδια που δοκιμάσαμε πηγαίνανε καλύτερα και από το NES το αρχικό μην πω. Τα χειριστήρια ήταν αρκετά καλά, ο σταυρός είναι εντάξει, το joystick ήταν ok, σκληρούλιστικο. Τα κουμπιά δεν φαίνονται ψεύτικα, πατιούνται και δεν σου αφήνουν την αίσθηση του εντελώς ψεύτικου. Γενικά, καλή κατασκευή εκτός από την οθόνη. Τα παιχνίδια NES είναι, ξέρετε πια, τι άλλο να πούμε πια, έχουμε παίξει τόσα NES clones, που το επόμενο review δεν θα είναι NES clone. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι έχω ένα παράπονο με αυτή την κονσόλα, δηλαδή παίζει όμορφα, παίζει γρήγορα, αποτελεσματικά, εντάξει. Είναι τα ίδια παιχνίδια που είναι σε όλες τις προηγούμενες κονσόλες που έχουμε δει που είναι 501, αλλά τουλάχιστον παίζει σφαίρα. Δεν υπάρχει κανένα παράπονο. Και έχει πολύ ωραίο design. Όχι, το design μου αρέσει πάρα πολύ, ναι. Αλλά ναι, κατά τα άλλα. Ήρθα να παίξουμε! Έχουμε μία όλα τα παιχνίδια. Ναι.
Τέλος. Οκ, έχω δει μερικά διπλά που σημαίνει ότι εντάξει, μπορεί να είναι 500, μπορεί να είναι. Σίγουρα όμως είναι 300. Οπότε, ναι, οκ. Επίσης μέχρι περίπου το 300 πηγαίνουν αλφαβητικά και μετά ξαναχαλάσανε. Ναι.